Πάμε. Τι κάνεις, τι να κάνεις στην έκθεση? Όχι, δεν την έκανα, Μαρία. Είσαι μαλακισμένη. Τι ξέραμε. Είσαι και εσύ μαλάκας, πολύ μαλάκας. Βγάλε την έγαμα. Κοίτα τι είπα πότε την βάλουμε στην κολλή της κυρίας. Είσαι καμοφάτα. Είσαι μαλακισμένο, παιδί μου. Θα σε πιάσουνε. Όχι, δεν με διαβαίνει εμένα ποτέ. Είναι ο καλύτερος ο λόγος. Άμα ξέρεις εμένα, πήγαμε πολύ πούσια. Θα της γαμίσω εγώ την κυρία, γαμίσω εγώ την κυρία. Αυτή είναι μικρά, πολύ μικρά. Αλήθεια μου, ριζικό πολύ μεγάλο όμως μακρό στέλνει. Αλήθεια, Μαρία. Παρά, Μαρία. Δεν έχεις κανένα. Ας τα διαβαίνω μου. Η μαλάκας ότι τώρα που ξέρω αυτό. Δεν ξέρω να γαμάνε. Εσύ δεν ξέρεις να γαμάνε. Αλήθεια, δεν ξέρω να γαμάνε. Έχω καλά, Μαρία. Γιατί έκανες τώρα. Ήταν πρόσφαλες. Μ' άκουσες. Ναι, καλά. Θα το βάλω εγώ στο μαλάκα, ρε. Κοίτα τώρα τη φάση. Ναι, θα σε πιάσουνε. Την άνοιξη θα το βάλεις στον κόλλο του αυτό. Κοίτα το να δεις να μαθαίνεις. Αν έτσι και σε πιάσουνε, δεν φταίουν. Κοίτα το να δεις μόνο. Γεια σας, παιδιά, καλημέρα, αγωνόπαιδα. Λοιπόν, θα διαβάσουμε ιστορία. Λοιπόν, όποιος μιλήσει θα βγει έξω. Εντάξει. Ναι, κυρία, ναι. Λοιπόν, μίλησα. Όποιος μιλήσει θα βγει έξω. Ναι, μόνο κοίτα θα βγω έξω. Είναι πάντα στο διάλογο όλοι. Λοιπόν, παιδιά, αρχινάμε από το 27. Έχει μια λογική. Λοιπόν, είναι μαλακισμένο τα υπόλοιπα, παιδιά. Δεν βλέπεις, βαρέ. Μαλακισμένο πολύ, ρε. Πούς τους Θανάσης. Το ξέρουμε, ρε. Είναι πολύ μαλάκος ο Θανάσης. Πολύ μαλάκος. Την έκανε στην έκθεση. Κοίτα, με κοιτάει. Μαλάκας με κοιτάει. Συζητάνε και τις κουβεντούλες του. Έλα, ρε. Πολύ μαλάκας. Κανένα βλέπεις, ρε. Πού είσαι, πολύ. Αυτός, δεν είναι οικογένεια του, το κάνεις συνέχεια. Και αυτό, μην τον προσβάλλεις ποτέ. Γιατί να τον προσβάλλω τόσο όμορφο αγοράκι που είναι. Τι δείξε καμία μέρα. Αλήθεια, δεν είσαι καθόλου όμορφη. Καθόλου όμορφη, Μαρή. Κλείστο.